Καλησπέρα σας. Σήμερα είναι τιμή μου που βρίσκομαι στο Συμβούλιο της Ευρώπης στο Στρασβούργο και είμαι εδώ μαζί με την Βούλα Σταπέλου και πρόκειται να συζητήσουμε ένα θέμα το οποίο αναφέρεται στη δημοκρατία. Καλησπέρα, Έλενα. Είναι και δικιά μου τιμή να βρίσκομαι εδώ και να συζητήσω μαζί σου για αυτό το θέμα. Ας ξεκινήσουμε, λοιπόν. Ας ξεκινήσουμε. Αρχικά, το δημοκρατικό πολίτευμα υποστηρίζουν πολλοί πως είναι ο καλύτερος τρόπος διακυβέρνησης μιας πολιτείας. Όταν όμως δεν υπάρχουν οι απαραίτητες προϋποθέσεις, τότε ελοχεύουν κίνδυνοι και έχουν αρνητικό αποτέλεσμα όχι μόνο στην ομαλή λειτουργία του πολιτεύματος, αλλά και στην εν γέννη πρόοδο και ευημερία της κοινωνίας. Σωστά. Βούλα, και εσύ, όπως και εγώ, όντας Ελληνίδες, πρέπει να νιώθουμε υπερήφανες. Διότι η δημοκρατία δημιουργήθηκε στη χώρα μας πριν μάλιστα 2.500 χρόνια. Συμφωνώ μαζί σου. Περήφανες, αλλά και ως κληρονόμοι της, υπεύθυνες κατά κάποιο τρόπο για τη διασφάλισή της και τη διεξαγωγή της. Η ευθύνη είναι στα χέρια μας. Και το ερώτημα είναι το εξής. Πώς μπορούμε εμείς οι νέοι να επιδράσουμε θετικά στη δημοκρατία? Κατά την άποψή μου, υπάρχουν πολλοί και διάφοροι τρόποι. Πιστεύω πως ο καθένας, εφόσον σέβεται τον εαυτό του, κατά συνέπεια σέβεται και τον συνάνθρωπό του. Η ευθύνη είναι ατομική. Δημοκρατία σημαίνει σεβασμός και προς εμάς, αλλά και προς τους συνανθρώπους μας. Επιπλέον, σεβασμός στις ηθικές αξίες, στα ερεθίσματα και στα μηνύματα που δεχόμαστε από το περιβάλλον. Άρα, κατά συνέπεια, οι νέοι θα πρέπει να εμβαθύνουμε στη σωστή παιδεία. Θα πρέπει λοιπόν να είμαστε ανοιχτοί στα μηνύματα και στα ερεθίσματα που δεχόμαστε από το περιβάλλον, να μην επηρεαζόμαστε άμεσα, αλλά έμεσα. Πρέπει λοιπόν να αναπτύξουμε την κριτική μας ικανότητα. Ακριβώς. Η δημοκρατία προσφέρει πνευματική ελευθερία, μέσω της οποίας μπορούμε να διευρύνουμε και να διανθίσουμε τους οριζοντές μας, ώστε να δημιουργηθεί μια ορθολογιστική πορεία βασισμένη στο δημοκρατικό πολίτευμα. Δυστυχώς όμως, η αξία της δημοκρατίας τείνει να αλλοιώνεται συνεχώς, αφού έχουμε πάψει μεταξύ μας να χρησιμοποιούμε το διάλογο. Ο διάλογος, κατά τη γνώμη μου, είναι το όπλο της δημοκρατίας. Σκέψου πόσοι πόλεμοι, πόση βιαιότητα, πόσος καταναγκασμός δεν θα υπήρχαν αν ήμασταν όλοι διατεθειμένοι να επικοινωνούμε μεταξύ μας. Να επικοινωνούμε ουσιαστικά όμως, όπως κάνουμε εμείς τώρα. Ακριβώς. Άλλος ένας τρόπος βέβαια να βοηθήσουμε τη δημοκρατία είναι ο καθένας από εμάς να είναι και οικονομικά ανεξάρτητος. Δεν φτάνει μόνο να υπάρχει ελευθερία του λόγου, αλλά πρέπει να είναι και οικονομικά ανεξάρτητος. Τι εννοώ με αυτό? Εννοώ ότι η οικονομική αυτή εξάρτηση δημιουργεί ένα αίσθημα καταπίεσης, το οποίο δυστυχώς λειτουργεί άμεσα και στους άλλους τομείς της ζωής μας. Ας μην φλιαρούμε λοιπόν. Υπάρχουν πάρα πολλοί τρόποι που μπορείς να βρεις και χρειάζεται μόνο να εμβαθύνεις μέσα σου. Η ευθύνη είναι σε εμάς. Και ειλικρινά, χάρη στη δημοκρατία, μπορείς να το καταφέρεις αυτό. Τελειώνοντας λοιπόν, θέλω κι εγώ να ευχηθώ η αλληλεγγύη των προηγούμενων γενιών να γίνει και η δικιά μας αρχή για την προάσπιση της δημοκρατίας. Ας μην σταματήσουμε να παλεύουμε για τη δημοκρατία και την ειρήνη στον κόσμο. Άλλωστε, δεν πρέπει να ξεχνάμε πως η δημοκρατία είναι η δικιά μας φωνή στον κόσμο και ο καλύτερος τρόπος για να γίνουν πραγματικότητα τα όνειρά μας. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Και με τη σειρά μου και εγώ θα προσθέσω ότι εύχομαι όλες οι φωνές των νέων για μια καλύτερη δημοκρατία να ακουστούν. Σε όλους αξίζει μια δημοκρατία ισχυρά βασισμένη στις αξίες της αλληλεγγύης και του διαλόγου. Είναι τιμή μου που βρίσκομαι σε αυτό το συμβούλιο σήμερα, εδώ στο Στρασβούργο, διότι βλέπω όλους εμάς τους νέους να αγωνιζόμαστε για ένα καλύτερο αύριο. Ας προσπαθήσουμε λοιπόν όλοι μας. Μας αξίζει και μας αξίζει μια δεύτερη ευκαιρία. Η ζωή βρίσκεται σε εμάς τους νέους. Το μέλλον θα φτιαχτεί από εμάς. Εμείς πρέπει να θέσουμε τα θεμέλια της κοινωνίας, ώστε πάνω σε αυτή να δημιουργηθεί μια δημοκρατία. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ και εγώ με τη σειρά μου. Εύχομαι όλοι να μπορούμε να είμαστε εδώ, να παλεύουμε για τη δημοκρατία, να φωνάζουμε στον κόσμο για τη δημοκρατία. Και μακάρι όλο και περισσότεροι να ευαισθητοποιούνται με αυτά τα προγράμματα, να δηλώνουν συμμετοχή, να θέτουν τις απόψεις τους, να επιχειρηματολογούν, να ακούγεται η φωνή τους. Αυτό είναι το βασικό. Να ακούγονται οι νέοι. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά.